μηχανία και να τη μετατρέψει σε χώρο επένδυσης κεφαλαίων της αναπτυσσόμενης αστικής τάξης. Προσπαθούσε επίσης να εμποδίσει τη διείσδυση της Μεγάλης Βρετανίας στην περιοχή. Έτσι ο ρωσικός στρατός επιτέθηκε στο Ουσμπεκιστάν και το κατέλαβε. Η ένωση με τη Ρωσία είχε προοδευτική σημασία, αφού το Ουσμπεκιστάν έγινε τμήμα του αναπτυσσόμενου ρωσικού καπιταλισμού. Γεννήθηκαν οι αστικές σχέσεις ιδιοκτησίας. Το γεγονός επιτάχυνε την οικονομική ανάπτυξη και συνέβαλε στη δημιουργία εργατικής τάξης. Σύντομα το Ουσμπεκιστάν έγινε ένας από τους βασικούς προμηθευτές βαμβακιού για τη ρωσική βιομηχανία, ενώ μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα δημιουργήθηκαν 185 βιομηχανίες, στις οποίες εργάζονταν 10.000 εργάτες. Τα περισσότερα εργοστάσια ανήκαν σε Ρώσους καπιταλιστές. Ο σιδηρόδρομος της Κασπίας έφτασε στην περιοχή το 1889 και μαζί με τους εργάτες που τον κατασκεύασαν έφτασαν και οι ιδέες των Πολσεβίκων. Τότε σε πολλές περιοχές δημιουργήθηκαν επαναστατικές ομάδες, ενώ στην Επανάσταση του 1905 πήραν μέρος οι εργάτες του Ουσμπεκιστάν. Τη νύχτα της 16ης Νοεμβρίου του 1905 ξεκίνησε η εξέγερση των στρατιωτών της Τασκένδης, που και αυτή καταπνίγηκε στο αίμα. Ολόκληρη η επαναστατική κίνηση κορυφώθηκε με την εκδήλωση εξέγερση σε ολόκληρη τη Μέση Ασία το 1916. Μετά την Επανάσταση του 17 άρχισαν να δημιουργούνται Σοβιέτ αλλά και αντιεπαναστατικές οργανώσεις της Ουσμπέκικης αστικής τάξης, των φεουδαρχών και του πλήρου. Τον Απρίλιο η εξουσία πέρασε στα χέρια της Τουρκεστανικής Επιτροπής της προσωρινής κυβέρνησης, ενώ παράλληλα αναπτύσσονταν Σοβιέτ εργατών και συνδικάτα. Το καλοκαίρι του 17 ξέσπασαν απεργίες και άρχισαν επαναστατικές εκδηλώσεις στα στρατεύματα της Τασκένδης. Το Σεπτέμβριο στην πόλη έγινε διαδήλωση, στην οποία ψηφίστηκε απόφαση να περάσει η εξουσία στα χέρια των Σοβιέτ. Στις 25 Οκτωβρίου, το Προεδρείο του Σοβιέτ της Τασκένδης αποφάσισε να αρχίσει προετοιμασία ένοπλης εξέγερσης. Η κυβέρνηση αντεπιτέθηκε κυρίως στο στρατιωτικό νόμο, όμως δεν κατάφερε να καταπνίξει τις επαναστατικές διαθέσεις. Έτσι, στις 28 Οκτωβρίου ξεκίνησε η ένοπλη εξέγερση με επικεφαλής τους Μπολσεβίκους. Την 1η Νοεμβρίου η εξέγερση επιβλήθηκε στην Τασκένδη και στις 15 Νοεμβρίου το συνέδριο των Σοβιέτ της περιοχής ανακήρυξε τη Σοβιετική εξουσία. Άμεσα εθνικοποιήθηκαν η γη και το νερό, οι βιομηχανικές επιχειρήσεις, οι τράπεζες, οι σιδηρόδρομοι και καθιερώθηκε το 8ωρο. Αυτά τα μέτρα της Σοβιετικής εξουσίας αντιμετώπισαν την αντίδραση των έκτοτων εκμεταλλευτών που υποστηρίζονταν ολόπλευρα από τους ιμπεριαλιστές Σαντάντ. Εναντίον της Σοβιετικής εξουσίας δραστηριοποιήθηκαν και τα χανάτα της Μπουχάρας και της Χιβάς. Τη νύχτα της 19ης Ιανουαρίου του 1919 ξέσπασαν τη Σοβιετική εξέγερση στην Τασκένδη, που καταστάλθηκε μετά από επίμονες μάχες 2 ημερών. Στην πορεία της εξέγερσης δολοφονήθηκαν με ιδιαίτερη σκληρότητα 14 Μπολσεβίκοι επίτροποι. Τελικά, μετά από σκληρή ταξική σύγκρουση, ανατράπηκε το φεουδαρχικό καθεστώς της Χιβά και της Μπουχάρα και εγκαθιδρύθηκε Σοβιετική εξουσία σε ολόκληρη τη Μέση Ασία. Με όλα αυτά να περνούν σαν ασπρόμαυρο φιλμ από το μυαλό μας, διασχίσαμε το απέραντο Ουσμπεκιστάν με το τρένο για να πάμε στην πρωτεύουσα. Την Τασκένδη, τη φορτωμένη μνήμες που φορτίζουν τα συναισθήματα. Η Τασκένδη ιδρύθηκε γύρω στον 5ο αιώνα πριν το Χριστό. Το 716 μετά το Χριστό καταλήφθηκε από τους μουσουλμάνους, ενώ το 1219 καταστράφηκε από τις στρατιές του Τζέκινς Χάν. Το 1809 είχε περίπου 100.000 κατοίκους και θεωρούνταν η πλουσιότερη πόλη της Κεντρικής Ασίας. Το 1865 καταλήφθηκε από το ρωσικό στρατό. Το 1918 έγινε πρωτεύουσα της αυτόνομης Σοβιετικής Δημοκρατίας του Τουρκεστάν. Το 1930, με την αλλαγή των συνόρων, η πόλη συμπεριλήφθηκε εντός της Σοβιετικής Σοσιαλιστικής Δημοκρατίας του Ουσμπεκιστάν, αποτελώντας πρωτεύουσά της, ενώ μέχρι τότε ήταν η Σαμαρκάνδη.
πρώτος μας σταθμός στο κέντρο της Τασκέντης και η πλατεία που στολίζεται από το θέατρο Ναβοή. Το θέατρο ξεκίνησε να χτίζεται το 1936. Ο πόλεμος διέκοψε τις εργασίες και έτσι η ανέγερση ολοκληρώθηκε το 1948. Το ομολογουμένως εντυπωσιακό θέατρο Ναβόη που βρίσκεται εδώ στην Τασκένδη χτίστηκε πάνω στο παλιό ανατολίτικο παζάρι της πόλης που υπήρχε εδώ επί τσαρικής Ρωσίας. Το Ουσμπεκιστάν ήταν προτεκτοράτο των τσάρων και εδώ έρχονταν οι τσαρικοί αξιωματικοί για να πιούνε. Πίνανε δε τόσο πολύ που οι ντόπικοι το ονομάσαν το παζάρι των πιωμένων. Και από το 1944, παρόλο που η χώρα ήταν μες στη Λέιλαπα, έτσι, το πολέμο, κι όμως χορηγήθηκαν χρήματα για να συνεχιστεί το χτίσιμο αυτού του θεάτρου. Την επίβλεψη την είχε αποκλειστικά ο ίδιος αρχιτέκτονας που είχε κάνει και τα σχέδια, ο Σούσιν. Του εντυπωσιακού θεάτρου προέρχεται από τον Ουσμπέκο ποιητή του 17ου αιώνα Αλισέρ Ναβοή, ο οποίος θεωρείται ο δημιουργός της ουσμπέκικης γλώσσας. Το καλλιτεχνικό του έργο και η προοδευτική κοινωνική δραστηριότητά του άσκησαν τεράστια επίδραση στην ανάπτυξη του πολιτισμού του Ουσμπεκικού και των άλλων λαών της Μεσαιωνικής Ανατολής. Στο εντυπωσιακό μνημείο που έχει χτιστεί προς τιμή του αναγράφεται ένα απόφθεγμά του: «Καταλάβετε, άνθρωποι, ότι η εχθρότητα είναι κακό πράγμα. Χτίστε τη φιλία μεταξύ σας. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα». Είναι λυρικός ποιητής, είναι συγγραφέας και έχει γράψει την Πετηρίτσα, η οποία την διαβάζει του Χαμζά, η οποία διαβάζεται σε όλο τον κόσμο και σε όλες τις γλώσσες. Είδαμε και ένα ζευγάρι νεόνυμφων που κατέθεσαν την ανθοδέσμη τους στα πόδια του αγάλματος. Υπάρχει ένα έθιμο εδώ και από παλιά ήταν οι νεόνυμφοι πάντοτε σε ένδειξη αγάπης και εκτίμησης σε πρόσωπα αυτού του μεγέθους όπως είναι ο Αλισέρ Ναβοή, πάντοτε να φέρουν λουλούδια. Και σήμερα ακριβώς βλέπουμε αυτά τα λουλούδια, το φέρει ένα νεόνυμφο ζευγάρι και έχουν καταθέσει τα λουλούδια εδώ. Στις 26 Απριλίου 1966 στις 5:20 το πρωί η Τασκένδη συγκλονίστηκε από ένα σεισμό μεγέθους 7,5 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ. Η πόλη σχεδόν ισοπεδώθηκε, ενώ μέσα στο 1966 έγιναν 1000 δονήσεις. Ο σεισμός προήλθε από ένα ρήγμα μήκους περίπου 10 χιλιόμετρων που βρίσκεται λίγο έξω από την πόλη, το οποίο κάθε 100 χρόνια δίνει δυνατούς σεισμούς. Ακόμα βρίσκεται στη μνήμη όσων έζησαν εκείνο το πρωινό. Τον θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Ήμουνα 15 ετών τότε. Ξυπνάω και πέφτω από το κρεβάτι μου. Τρέχει η μητέρα μου και φωνάζει: «Ευθυμούλα, Στέλιο, γρήγορα πόλεμος». Ο πατέρας μου καημένος έλεγε: «Όχι, Τασία, είναι σεισμός, δεν είναι πόλεμος αυτός». Γινόταν λες και ο θόρυβος ήταν από βομβαρδιστικά αεροπλάνα. Βγήκαμε έξω, κάθε ένας έβγαινε το Μαγρίτη, το κοντό που έλεγε, αλλά εντάξει, ο κόσμος ήταν τρομαγμένος. Από εκείνη την ώρα που έγινε ο σεισμός, 5 με 6 μέρες ήμασταν έξω. Στα σκηνές, άλλοι ήταν, δεν μπαίναμε μέσα, φοβόμαστε. Πάνω από 300.000 έμειναν άστεγοι, ενώ τότε καταστράφηκε το μεγαλύτερο μέρος της παλιάς πόλης. Οι Σοβιετικές Δημοκρατίες έστειλαν ολόκληρα τάγματα εθελοντών και πολεοδόμων και επεξεργάστηκαν ένα καινούριο μοντέλο πόλης με μεγάλους δρόμους, πάρκα και πλατείες και χιλιάδες στρέμματα εργατικών πολυκατοικιών. Από το 1970 χτίστηκαν 100.000 νέα σπίτια. Σε ένδειξη τιμής και μνήμης αναγέρθηκε αυτό το μνημείο στην επέτειο των 10 χρόνων. Είναι σκαλισμένο το ρολόι με τους δείχτες στις 5:20 και το ρήγμα που ανοίγεται και σταματάει πάνω στο μνημείο συμβολίζει με αυτόν τον τρόπο ότι η φύση είναι πιο αδύνατη από την αλληλεγγύη των λαών. Τα
Τασκένδη είναι μια πόλη που παρά το γεγονός ότι της έχουν πατήσει το λαιμό, κραυγάζει το παρελθόν της. Τεράστιοι δρόμοι, απίστευτα πάρκα, συγκροτήματα εργατικών κατοικιών που έχουν αφαιθεί στο έλεος του χρόνου, πανεπιστήμια και νοσοκομεία που σχηματίζουν τη σοβιετική εποχή που άφησαν εξίτηλη τη σφραγίδα της στην ιστορία του Ουσμπεκιστάν. Αυτή τη σφραγίδα επιχειρούν να σβήσουν αλλάζοντας ονόματα δρόμων, αποκαθιλώνοντας αγάλματα, διαγράφοντας μια ιστορία 75 χρόνων που άλλαξε μια καθυστερημένη φεουδαρχική κοινωνία, εκτοξεύοντάς την στον αστερισμό της ολόπλευρης ανάπτυξης.